Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην ΑΜΕΓΑ TV για άλλη μια φορά και σε αυτήν την έκτακτη και σύντομη εκπομπή, όπου θα ήθελα να αναφερθώ στις σχέσεις Ελλάδας-Ρωσίας και όπου πρόσφατα η ελληνική κυβέρνηση αποφάσισε να απελάσει δύο Ρώσους πολιτικούς και να απαγορεύσει την είσοδο στη χώρα άλλων δύο. Μας έχουν πει ότι οι Ρώσοι πολιτικοί αυτοί, οι Ρώσοι διπλωμάτες θα έλεγα, έχουν προσπαθήσει να επεμβούν στα εσωτερικά της χώρας και έχουν προσπαθήσει να δωροδοκίσουν δημόσιους υπαλλήλους. Δεν έχει όμως γίνει καμία δημόσια δήλωση από την κυβέρνηση σε αυτό το θέμα. Όλα αυτά που μας λένε, κυρίες και κύριοι, είναι μπουρδες. Όλα αυτά συμβαίνουν γιατί υπάρχουν πιέσεις από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και τους νατοικούς να απελάσει η Ελλάδα πολιτικούς Ρώσους, όπως έχουν κάνει πάρα πολλές χώρες από τον καιρό που έγινε η προσάρτηση της Κραϊμαίας. Από τον καιρό που άρχισαν τα προβλήματα στην Ουκρανία και λόγω της προσάρτησης της Κραϊμαίας με τη Ρωσία, όλα τα προβλήματα της Ρωσίας άρχισαν. Ό,τι γίνεται στο εξωτερικό, είτε οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, είτε στη Βρετανία, είτε στη Γαλλία, είτε στη Γερμανία, φταίει η Ρωσία. Η Ρωσία τα έκανε όλα. Αυτές είναι πιέσεις από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και το ΝΑΤΟ. Και μας λένε οι πολιτικοί μας μπουρδες, δεν μας λένε την αλήθεια, δεν εξηγούν στον ελληνικό λαό γιατί γίνονται όλα αυτά. Μία χώρα την οποία έχουμε υπέρ μας. Γιατί όταν γίνει κάτι κακό, μην περιμένετε από τις ΗΠΑ ούτε από το ΝΑΤΟ να βοηθήσει. Αν η Τουρκία αποφασίσει να πάει το μισό Αιγαίο, θα το πάρει. Δεν πρόκειται να βοηθήσει ούτε η Αμερική, ούτε η Αγγλία, ούτε η Γαλλία, ούτε η Γερμανία, ούτε το ΝΑΤΟ. Πρέπει να καταλάβετε ότι η Ελλάδα σιγά σιγά θα πωληθεί. Έχουμε πωλήσει τη Μακεδονία. Έχουμε κάνει δώρο το όνομα Μακεδονία. Θα δώσουμε και τα νησιά. Τα μισά νησιά θα τα δώσουμε στην Τουρκία. Γιατί έχουμε 4 κερατάδες που δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Και εμείς καθόμαστε στον καναπέ και κοιτάζουμε το χαζοκούτιο και πιστεύουμε τι μας λένε κάθε μέρα. Δεν σηκωνόμαστε από τον καναπέ να βγούμε στους δρόμους, να φωνάξουμε. Και αν δεν μας κάνει αυτός ο υπουργός, ο πρωθυπουργός μάλλον, να τον αφήγουμε, να τον διώξουμε, να τον βγάλουμε και εξορία. Αν είναι δυνατόν. Αν ο ελληνικός λαός το θέλει, εξορία. Δεν γίνεται 5 άτομα να κάνουν τη χώρα ό,τι θέλουν. Να δίνουν οδόματα, να πουλάνε νησιά, να μας κοροϊδεύουν. Η όλη υπόθεση άρχισε από τις ΗΠΑ. Από τον καιρό που η Χίλαρη Κλίντον και το Δημοκρατικό Κόμμα είχε χάσει στις εκλογές του 2016 σε αυτόν τον κούκο, γιατί έτσι το λέω, κούκο, δεν το έχουν χωνέψει ακόμα αυτό. Και ό,τι συμβεί τώρα φταίει η Ρωσία. Η Ρωσία επέμβηκε στα εσωτερικά της Αμερικής. Η Ρωσία επέμβηκε στην υπόθεση Skripal με τον Novichok. Η Ρωσία. Ο λόγος που είμαι εδώ σήμερα, σε αυτή την εκπομπή, είναι για να σας πω ότι σύντομα και η Κύπρος θα απελάσει Ρώσους διπλωμάτες. Γιατί και η Κύπρος είναι υποπίεση από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, την Ευρωπαϊκή Ένωση και όχι το ΝΑΤΟ, γιατί δεν είμαστε μέλος του ΝΑΤΟ, αλλά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σύντομα θα δείτε ότι και η Κύπρος θα απελάσει Ρώσους διπλωμάτες. Και δεν είναι γιατί επεμβαίνουν στα εσωτερικά της χώρας. Είναι γιατί τους πιέζουν οι δυτικές δυνάμεις.
περισσότερον οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ευρωπαϊκή Ένωση είναι κατάρα. Κατάρα. Από τον καιρό που γίναμε μέλος πάμε πίσω-πίσω. Το όνειρο έγινε εφιάλτης. Γι' αυτό είμαι εδώ, κυρίες και κύριοι, για να σας πω, τον κυριότερο είναι να σας πω ότι να περιμένετε σύντομα, θα δείτε ότι και η Κυπριακή Δημοκρατία, η Κυπριακή Κυβέρνηση θα απελάσει Ρώσους διπλωμάτες. Και ό,τι και μας πούν, ό,τι και σας πούν, είναι μπουρδες. Πρέπει να ξυπνήσουμε. Πρέπει να σταματήσουμε να είμαστε πλέον πρόβατα. Πρέπει να κάνουμε κίνημα. Έχω πάρα πολλά να πω, αλλά όπως έχω πει, η εκπομπή αυτή είναι σύντομη. Και το point που ήθελα να κάνω είναι ότι και η Κυπριακή Δημοκρατία θα απελάσει Ρώσους διπλωμάτες σύντομα. Να το περιμένετε. Μας πήραν κορόιδα όλους. Ίσως να είμαστε, ποιος ξέρει. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Παρακαλώ κάντε subscribe για να δυναμώσει το κανάλι αυτό, για να μπορούμε να κάνουμε συνεντεύξεις με πολιτικούς, με στρατιωτικούς, με αστυνομικούς, με γιατρούς, επιστήμονες, βάζοντας τους ερωτήσεις τις οποίες εσείς θα ζητάτε από εμάς να επιβάλλουμε. Σας ευχαριστώ και πάλι, γεια σας.